Δηλαδή τώρα ζούμε μια πρώτη έκρηξη των αλλαγών, ήδη εντυπωσιάζει, αλλά αυτά τα οποία θα ζήσουμε μετά από 5 χρόνια και προς το τέλος της δεκαετίας θα είναι απλώς εκρηκτικά. Αυτό που λέμε στα αγγλικά θα είναι game changers για αυτό το οποίο πάει να συμβεί, και νομίζω ότι όσοι αντιμετωπίσουν την πραγματικότητα αυτή κατάματα θα βγουν κερδισμένοι. Και γιατί θα μπορέσουν ως επαγγελματίες να βελτιώσουν την απόδοσή τους, την ταχύτητά τους και τον φόρτο έργου. Οι δε επιχειρήσεις έχουν τη δυνατότητα πλέον να εκτινάξουν τα επίπεδα απόδοσης, να μειώσουν το εργατικό κόστος, αυτό είναι γεγονός, και να μεταλλάξουν πάρα πολύ την εσωτερική τους δομή. Άρα η ιστορία με την τεχνητή νοημοσύνη είναι εδώ, τρέχει με τεράστια ταχύτητα, προσέξτε το αυτό. Ουσιαστικά ακόμα και οι επαγγελματίες του χώρου δυσκολεύονται να παρακολουθήσουν τις εξελίξεις, οι οποίες είναι ραγδαίες, περίπου ανά 4 με 5 με 6 μήνες, είναι πολύ μεγάλη ταχύτητα των αλλαγών, και εφόσον συντονιστείτε σωστά, εφόσον έχετε και τη σωστή καθοδήγηση και μπείτε σε μια σταδιακή, δεν ανάγκη να είναι απότομη, αλλαγή και εφαρμογή των συστημάτων αυτών στις επιχειρήσεις, θα μπορέσετε να παρακολουθήσετε τις εξελίξεις χωρίς να έχετε το άγχος ότι μένετε πίσω.